Γεια σας παιδιά, θα είμαι στη βία εδώ και σήμερα θα παίξουμε ένα map που έφτιαξα εγώ. Λοιπόν, το καινούργιο μου είναι το time block που παίρνουμε κάτι πράγματα για να φτιάξουμε, που έβαλε εδώ στις ταμπέλες. Είναι κάτι σαν challenge. Τα λέμε σε λίγο. Πρέπει σε 10 λεπτά να φτιάξουμε ένα μικρό σπιτάκι. Να το λέει εδώ. Λοιπόν, το φτιάχνουμε εδώ. Επειδή δεν θα φτάσω τα blocks, δεν θα το κλείσω μόνο έτσι από πάνω. Παιδιά, δεν έφτασε, αλλά τώρα είναι το σπιτάκι για να δούμε σε πόσα λεπτά το φτιάξαμε. Πρέπει να βάλω πιο λίγα λεπτά, μόνο τόση ώρα μας πήρε. Το κρατάμε για τα άλλα. Συνεχίζουμε. Τώρα φτιάμε ράγες τρένου σε 1 λεπτό. Βασικά δεν παίρνουμε το βαγόνι γιατί δεν πήρα εκείνα. Λοιπόν, γρήγορα. Ωραία, αυτό, για να δούμε. Ήταν μετά 5 δευτερόλεπτα, μόλις πήγα στο χρονόμετρο είχε μείνει 5 δευτερόλεπτα. Πάμε πίσω. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε όμως με αυτή την πέτρα που μας έμεινε το σπίτι. Έβαλα ξανά τα 8,5 δευτερόλεπτα. Τελικά θα φτιάχνουμε κάπου σαν διόροφο. Πρέπει να βάλω και αυτό. Έπεσε. Μέχρι να προσθέσω και άλλο. Νομίζω θα χάσω. Αυτά μας έμεινα, δεν έχουμε άλλα. Και με το χρόνο που μας έμεινε, περιμένετε, με αυτά θα φτιάξουμε και το άλλο. Τώρα πάμε να φτιάξουμε 5 αξίνες 4 λεπτά.
Όχι, πάμε. Είναι πανεύκολο. Πού είναι. 3, 4, 5. Zombie Villager. Δύο και 2, 4, 5. Οκ. Φτιάξουμε στην άλλη μία. Ωραία. Για να δούμε. 1 λεπτό μας πήρε. Λοιπόν, τα καταφέραμε σε αυτό το challenge. Δεν ήταν και καθόλου δύσκολο. Like αν σ' άρεσε. Εμένα μου άρεσε πολύ. Subscribe. Και ένα άλλο. Ό,τι θέλετε να μου γράψετε. Και comment, γιατί θα κάνω και άλλο challenge βίντεο Minecraft. Bye.